Εγώ τι κάνουμε εδώ, γιατί βρεθήκαμε εδώ και τι ωραία που είναι. Εγώ εδώ ήμουνα, εσείς ήρθατε. Πάντα ήθελα να μαγειρεύω. Ήμουνα και καλή μαθήτρια. Πέρασα στην νομική, την τελείωσα, την άσκησα. Είναι μια φοβερή δουλειά. Ψέμα. Είναι μια φοβερή επιστήμη. Η δουλειά είναι πολύ δύσκολη. Και αυτό το ότι πάντα ήθελα να μαγειρεύω, σιγά σιγά άρχισε να βγαίνει στην επιφάνεια. Άρχισα να δουλεύω ταυτόχρονα ως δικηγόρος και ως βοηθός στο Μέγαρο Μουσικής. Εκεί είχα ένα φανταστικό σεφ που μου είπε ότι αλίεσαι, πήγαινε σπούδασε. Έκανα τη σχολή τουριστικών επαγγελμάτων στο Άργος. Μετά από αυτό. Βρέθηκες στο Masterchef. Ποια είσαι εσύ, γλυκιά μου? Εγώ είμαι η Γογό. Αποφάσισα να σπουδάσω μαγειρική τώρα στα 30 μου. Κάπως της πιάτσας ήμουνα. Εγώ δικηγόρος ήμουνα 8 χρόνια, ξέρω πώς δουλεύει το σύστημα. Ήξερα ότι βγαίνοντας στην τηλεόραση θα κερδίσω το χαμένο χρόνο. Υπάρχουν κάποια χρονικά σημεία στα οποία εμφανίζονται κάποιες ευκαιρίες. Έκανες μου τρελή στροφή. Και την πήρα, έκανα τρελή στροφή. Αυτό, οι γονείς πώς Πυρουέτα βασικά. Δεν ήταν και το καλύτερό τους. Εντάξει, δεν τους είπες να γίνεις τραγουδίστρια. Ωραία Μαρία, λένε Μαρία, λένε την Πανάγια. Μαρία λένε και... Μαρία λένε και σένα, μωρέ Μαρία μου. Αυτό πάλι που βρέθηκες εδώ πέρα. Ήρθα εδώ ψάχνοντας να βρω χώρο για να γυρίζω τα βιντεάκια μου στο YouTube. Ταυτόχρονα με ένα φίλο τότε στείλαμε ένα project για ένα μόνιμο χώρο και πάνω που ήμασταν στις συνεννοήσεις και τα λοιπά, κάτι άρχισε να στραβώνει από εκεί. Εμείς είχαμε ένα project έτοιμο και απ' την άλλη μια κουζίνα άδεια. Είσαι dreamer ή doer? Αν πρέπει να είμαι κάτι περισσότερο, νομίζω είμαι doer. Βάλτε το να το κάνουμε, να τελειώνει. Υπάρχει μέρα που ξυπνάς και δεν μπορείς να φτιάξεις ούτε αυγό? Υπάρχει, έχουν υπάρξει αρκετές πρόσφατα και έχω βρει ένα μαγικό τρόπο που το ξεπερνάω. Συνήθως είναι το απόγευμα της ημέρας. Ναι. Έρχομαι στη δουλειά και φτιάχνω φαγητό προσωπικού. Φτιάχνω φαγητό για τους δικούς μου, για τους ανθρώπους μου, για αυτούς που γουστάρω το βράδυ να κλείσουμε και να κάτσουμε στο τραπέζι να φάμε όλοι μαζί. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σε 5 χρόνια? Θα ήθελα να είμαι υγιής, μία μέρα να έχω ένα εστιατόριο farm to table, να έχω τη δική μου φάρμα, το δικό μου χώρο και να μαγειρεύω ένα φαγητό που θα προσφέρεται και θα είναι 100% κατασκευασμένο από εμάς. Η ευχή που κάνω κάθε χρόνο στα γενέθλιά μου είναι μία. Πριν σβήσω τα κεράκια, κοιτάω όλους τους ανθρώπους που είναι γύρω-γύρω και λέω να είμαστε εδώ όλοι και του χρόνου. Αυτό. Τελεία. Αλάτι, πιπέρι, δυόσμο, μαϊντανό, φρυγανιά και αυγά. Και κρεμμύδι. Τα λέω τα κοντρόλ.